Συγγνώμη, με συγχωρείτε, κάνω κάτι βιντεάκια και κάνω κάτι ερωτήσεις. Ποιο είναι το όνειρό σας, επέ? Εμένα το όνειρό μου είναι σίγουρα να κάνω την οικογένειά μου περήφανη. Οκ. Ναι. Δηλαδή Για πες μου εσύ. να πετύχω σίγουρα τα όνειρά μου. Ναι. Περάσω ένα καλό πανεπιστήμιο. Μπράβο. Σε στεναχωρεί κάτι σε αυτό, ένας άνθρωπος που φοβάσαι να μην τον απογοητεύσεις? Οι γονείς μου σίγουρα, γιατί μου τα δίνουν όλα. Τους αγαπάς, Μπράβο, στο δίνω. Εσένα? Θέλω κι εγώ να πάω καλά με το άθλημά μου. Τι άθλημα κάνεις? Να πάμε καλά με την ομάδα. Και εγώ θέλω να περάσω ένα καλό πανεπιστήμιο και να κάνω τη μάνα μου περήφανη. Τι σε στεναχωρεί αυτό, φοβάσαι να μην το πετύχεις? Είμαι καλός, το παλεύω. Μπράβο. Αλλά εντάξει. Πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε. Ναι, μαζί είμαστε. Όλο, δηλαδή είστε πολίστες. Πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε. Σας το εύχομαι, μακάρι να το δούνε και αυτό το βίντεο. Μακάρι. Να σας δώσουν ευχές, να τα Να μας δώσουμε καταφέρετε. όλα καλά θα πάνε. Πεις στο Θεό και Μπράβο, Πεις στο Θεό, όλα καλά θα πάνε. τίποτα άλλο. Πεις στο Θεό, τίποτα Προσοχή άλλο. και όλα καλά. Να κάνετε τις οικογένειές σας περήφανους. Μπράβο, καλά τα λες εσύ, μ' αρέσεις. Πεις στο Θεό, τίποτα άλλο. Έτσι.